Γεια χαρά σε όλους παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι στο κανάλι μου. Και σε αυτό το βίντεο, όπως μπορείτε να δείτε, θα συνεχίσουμε την αφαίρεση του φλοιού πορτοκαλιού από το βερνίκι μας, αλλά σε σημεία τα οποία θέλουν περισσότερη προσοχή και μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Ξεκινώντας λοιπόν, αρχίζουμε να τρίβουμε την επιφάνειά μας πάλι με γυαλόχαρτο νερού. Απλά αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσουμε το μικρό μας τον αλιφαδόρο, ο οποίος είναι εξαιρετικός για τέτοια σημεία τα οποία είναι πολύ μικρά και δύσκολα. Πάμε να δούμε την πρώτη διαδικασία και τα λέμε στη συνέχεια. Σε αυτό εδώ το σημείο βλέπουμε το πάνελ μας, το οποίο το έχουμε τρίψει με γυαλόχαρτο νερού, τα απαραίτητα στάδια που χρειάζεται ώστε να αφαιρέσουμε το orange peel. Από ό,τι μπορείτε να δείτε έχει θαμπώσει όλη μας η επιφάνεια, το οποίο φυσικά είναι και φυσιολογικό. Στη συνέχεια, το επόμενο μας βήμα είναι να χρησιμοποιήσουμε χοντρή αληφή, ώστε αρχικά να αφαιρέσουμε όλα τα σημάδια που έχει αφήσει το προηγούμενο στάδιο από τα γυαλόχαρτα και να προετοιμάσουμε την επιφάνειά μας για να γυαλιστεί.
πέρα βλέπουμε το μισό μας το κομμάτι, το οποίο το έχουμε περάσει με χοντρή αληφή. Ήδη μπορείτε να δείτε ξεκάθαρα τη διαφορά στο πριν και στο μετά. Πλέον το πάνελ μας αρχίζει να καθαρίζει και να παίρνει σιγά σιγά τη μορφή που θέλουμε. Σε αυτό εδώ το σημείο περνάμε στο γυάλισμα της επιφάνειάς μας, έτσι ώστε να αφαιρέσουμε οποιοδήποτε σημάδι και ολόγραμμα είχε αφήσει το προηγούμενο βήμα όπου ήταν η χοντρή μας αληφή. Πάμε να τελειώσουμε και με αυτό το βήμα και μετά να δούμε το τελικό μας αποτέλεσμα. Εδώ βλέπουμε το πάνελ μας, το οποίο δεν έχουμε κάνει κάτι στη δεξιά. Εάν παρατηρήσετε, μπορείτε να δείτε ότι η αντανάκλαση από πίσω αλλοιώνεται πάρα πολύ και ότι κυματίζει πάρα πολύ η επιφάνειά μας. Ενώ όσο περνάμε αριστερά, όπου έχουμε τελειώσει με την αφαίρεση του φλοιού πορτοκαλιού, μπορείτε να δείτε πόσο πιο καθαρή, χωρίς σχήματα και πιο ξεκάθαρη είναι πλέον η αντανάκλαση. Εδώ πλέον έχουμε περάσει στο επόμενο πάνελ, το οποίο θα κάνουμε αφαίρεση του φλοιού. Ό,τι μπορείτε να δείτε, είναι πάρα πολύ θαμπή η αντανάκλασή μας και ο φλοιός πορτοκαλιού είναι πάρα πολύ έντονος. Και αφού λοιπόν είδαμε σε τι κατάσταση βρίσκεται και αυτό εδώ το πάνελ μας, πάμε να ξεκινήσουμε να τρίβουμε την επιφάνεια με τα γυαλόχαρτα του νερού. Απλά αυτή τη φορά, αντί να χρησιμοποιήσουμε τον αλιφαδόρο μας, θα χρησιμοποιήσουμε το χέρι μας, ο οποίος είναι και ο πιο κλασικός και απλός τρόπος. Σίγουρα κάποιοι θα αναρωτιέστε για ποιο λόγο αφήσαμε αυτό το κομμάτι και το κάνουμε τώρα και δεν το έχουμε κάνει μαζί με το υπόλοιπο πάνελ μας. Το έχω αφήσει σκοπίμως. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο
και θα καταλάβετε εκεί για ποιο λόγο έχει γίνει όλη αυτή η διαδικασία. Και αφού έχουμε τελειώσει το τρίψιμο με τα γυαλόχαρτα του νερού και σε αυτήν εδώ την επιφάνεια, πάμε να επαναλάβουμε τα βήματα που κάναμε και στο προηγούμενο με τη χοντρή, την αληφή και την ψηλή και να δούμε μετά το τελικό μας αποτέλεσμα. Εδώ στα δεξιά βλέπουμε πάλι το πάνελ το οποίο δεν έχουμε κάνει κάτι και στα αριστερά είναι το κομμάτι το οποίο έχουμε αφαιρέσει το φλοιό. Πραγματικά παιδιά είναι η μέρα με τη νύχτα το αποτέλεσμα. Ελπίζω να περνάει μέσα από την κάμερα ώστε να το βλέπετε και εσείς οι ίδιοι. Φτάσαμε λοιπόν στο bonus κλιπάκι, όπου εδώ πέρα παιδιά έχω κάψει επίτηδες στο βερνίκι μας. Μπορείτε να δείτε σε ένα σημείο ότι είναι πιο ματ το κόκκινο το χρώμα, ελπίζω να περνάει μέσα από την κάμερα. Όλο αυτό έχει γίνει επίτηδες από μένα για να σας δείξω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνεις ζημιά στο αυτοκίνητό σου εάν δεν έχεις απαραίτητες γνώσεις και τα απαραίτητα εργαλεία ώστε να ξέρεις τι πας να κάνεις. Γι' αυτό παιδιά ο καλύτερος τρόπος για να σας αποτρέψω να το κάνετε μόνοι σας
είναι δείχνοντάς σας αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βιντεάκι μέχρι εδώ. Να είστε καλά και τα λέμε στο επόμενο.